Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Rabbit Punch στο Παγκράτη. Άλλο ένα food review ξεκινάει εδώ και πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί μέσα. Ελάτε μαζί μου. Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ με τον... Σπύρος. Με τον... Σπύρο. Καλύτερα. Πού βρισκόμαστε, Σπυράρα? Βρισκόμαστε στο The Rabbit Punch, στο Παγκράτη, Εφράνωρο 40, στην πλατεία Προφήτη Ηλία απέναντι. Τι μπορούμε να βρούμε εδώ εμείς? Μπορείτε να βρείτε αρχικά πάρα πολύ ζεστό κλίμα. Άρα αν δεν έχουμε πετρέλαιο να έρθουμε εδώ, ας πούμε. Μπορείς, ναι. Σίγουρα μπορείς να βρεις καλό καφέ, εξαιρετικό brunch και πολλά χαμόγελα. Έχουμε πάρει ωραιότατο καφεδάκι, το οποίο το βάζω στην άκρη για μετά, θα το πάρω φεύγοντας αυτό. Τι σας έκανε να ασχοληθείτε με το brunch? Αφού σερβίρουμε ωραία ροφήματα καφέ, θέλαμε να δώσουμε και έμφαση και στο φαγητό και η εύκολη, διάσημη, γρήγορη λύση για να κάτσει κάποιος να φάει το φαγητό του, να πιει ένα γρήγορο καφέ, ήταν το brunch. Ποντάρουμε πάνω σε αυτό πλέον. Άρα ρε παιδί μου, εκεί που παρήγγελνε άλλο σπίτι και έλεγε να πάρω την καφεδάρα μου από το Rabbit Punch, λες εσύ να του φτιάξω και ένα μπραντσάκι ωραίο, να παίρνει ένα ολοκληρωμένο πρωινό, να είναι σωστός και όμορφος. Ναι, να έχει και ποιοτικό φαγητό μαζί με ποιοτικό καφέ, εύκολο στο σπίτι του. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Ξεκινάμε με κροκ μαντάμ, μπριός, ζαμπόν τυρί, μπεσαμέλ κρεμμυδιού, αυτό με τρέλανε, και φυσικά πάνω ωραιότατο τηγανιτό αυγό. Δίπλα έχει και μια σαλάτα. Σαλάτα. Αυτό εδώ είναι το θέμα μας. Εδώ, κοίτα. Το βλέπεις? Το νιώθεις? Αυτό το croque madame είναι αυτό που λέω εγώ των τεσσάρων μπουκιών. Μου έχουν πει να μην φάω πολύ σήμερα τα παιδιά από το eFood, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω να το κάνω αυτό. Μπεσαμέλ κρεμμυδιού μέσα, είναι ό,τι καλύτερο έχω φάει σε croque madame. Δίνει όλη τη γεύση και νομίζω ότι είναι και αυτό που απογειώνει όλο το πιάτο. Γιατί croque madame έχουμε φάει όλοι. Το μπριουσάκι είναι φρεσκότατο, ζαμπόν τυρί, αλλά η μπεσαμέλ κρεμμυδιού είναι αυτό που απογειώνει όλη τη γεύση. Τι είναι αυτό που κάνει το The Rabbit Punch να ξεχωρίζει? Πίσω στον χρόνο, το κύριο Στάθος με την κυρία Ελισάβετ ξεκινήσανε μια προσπάθεια στο Underdog, στο Θησίο, που εκεί καβουρδίζουμε και τους καφέδες μας. Με την πάροδο του χρόνου επεκταθήκαμε πιο γρήγορα και πιο εύκολα και σε άλλα σημεία περαιτέρω και ήρθε εδώ, στο Παγκράτη, έχοντας συνεχείς επιτυχίες και σε διαγωνισμούς. Στην ουσία είναι το μικρό αδερφάκι του The Underdog. Ας περάσουμε στο δεύτερο πιάτο, scrambled eggs, χτυπημένα αυγά, μανιτάρια ραγού και γραβιέρα κρύ. Θα δοκιμάσω πρώτα σκέτη τη φάση, γιατί μου αρέσει. Το scrambled eggs στο δικό μου το μυαλό, που αυτή είναι μια σκέψη δικιά μου. Εντάξει, τώρα έχω πολύ φαντασία. Δεν είναι όμως σαν ένα σύννεφάκι. Πώς βλέπεις τα σύννεφα το καλοκαίρι στον ουρανό που είναι έτσι αυτά που ζωγραφίζαμε? Είναι σαν το σύννεφο του Γκόγκου από το Dragon Ball. Για όσους βλέπανε Dragon Ball, Kamehamehima! Oh, hey, Bulma! Ωραίο και το ψωμάκι. Εδώ τη γεύση τη δίνει η γραβιέρα και το μανιτάρι. Άμα πάρεις μεγάλη μπουκιά, με μανιτάρι δίνει πάρα πολύ. Είμαι Κυριακή πρωί στο σπίτι. Έχω ξενυχτήσει, ξυπνάω 12 η ώρα και πεινάω σαν τρελός. Θέλω να πιω την καφεδάρα μου και θέλω να φάω και ένα δυνατό brunch, να παραγγείλω, αλλά να μην φάω μεσημεριανό, να με κρατήσει μέχρι το βράδυ. Τι παίρνω από το eFood σπίτι μου? Θα πάρεις ένα ωραίο καφέ να ξυπνήσεις. Καφές ο οποίος καβουρδίζεται από τους ίδιους και παραγγέλνεις το καφεδάκι σου και σου έρχεται ωραίο. Αυτό είναι ένα φρέντο εσπρέσο, δροσιστικό, το οποίο παίρνεις και απολαμβάνεις παρέα με όλες αυτές τις λιχουδιές και τον καφέ σου. Θα πάρεις σίγουρα τα scrambled eggs και croque madame να φας οπωσδήποτε. Επίσης, εδώ έχει κάτι πολύ δροσιστικό που ανάμεσα σε όλη αυτή τη φάση μπορείς να πάρεις μερικές ανάσες. Αυτό που έχεις φτάσει εδώ πέρα και λέει λίγο νερό. Έχεις τη λεμονάδα δίπλα, σπιτική λεμονάδα από το φλοιό του κερασιού του καφέ, το οποίο λέγεται κάσκαρα. Κάσκαρα εδώ είναι αποξηρασμένος στα ισπανικά, είναι ο φλοιός του κερασιού του καφέ. Δεν είπα κάσκαρα όμως, γιατί πολλοί δεν μιλάτε ισπανικά, όπως ούτε εγώ. Μόλις ρώτησα τα παιδιά για να μάθω τι είναι, δεν είχα ιδέα. Βάζουμε λοιπόν και παίρνουμε μια μικρή ανάσα. Αχ, ωραία, δροσιστική. Και συνεχίζεται με το γλυκό της καραντίνας, το οποίο είναι το banana bread. Έχουμε φάει τόσο banana bread και συνεχίζουμε να τρώμε που το παίρνετε, το παραγγέλνετε, έρχεται σπιτάκι σας μαζί με την ωραία λεμοναδίτσα και είναι ένα ωραίο. Θα τολμήσω. Ένα healthy πρωινό, όχι για μένα. Το σπάς λίγο με μια πιτσούλα. Ας περάσουμε στο τρίτο πιάτο, μια ατομική πιτσούλα. Όπως έχει πει και ένας φίλος μου, τρώω μόνο 4 κομμάτια πίτσα. Πώς? Παίρνεις την πίτσα, τη σταυρώνεις και είναι 4 κομμάτια. Αυτό είναι ένα κόλπο για όποιος σας ρωτήσει αν τρώτε πολύ. Πες, έφαγα μόνο 4 κομμάτια. Πάστα τρούφας, μοτσαρέλα, μανιτάρια ραγού που τα είδαμε και πριν και προσούτο. Και ρόκα, κάτι το οποίο
δεν με απασχολεί καθόλου για τη Ρόκα. Στρώση, Ιταλική, λεπτή. Και εδώ έχουν κάνει και την εξής μαλλιά. Ξέρω ότι και το έχουμε ξαναπεί ότι πολύ το πίσω δεν το τρώτε. Δεν έχει πίσω εδώ. Δεν είναι ότι αυτό εδώ πέρα. Έχει προσέξει ο σεφ και το έχει βγάλει ενιαίο. Και έχει βάλει και στρώση τυριού πίσω και η σαλτσούλα. Οπότε αξιοποιείται και το πορπαγκάζ της πίτσας. Έτσι το λέω εγώ. Πολύ ωραία. Και για όσους είναι φαν και της τρούφας. Θα το απολαύσουν. Έχουμε και άλλη μια επιλογή. Αλλά επειδή είναι 9.30 ώρα το πρωί, είπα να μην παραγγείλω πεπερώνι. Υπάρχει και πίτσα και με πεπερώνι. Τα γυρίσματα γίνονται 9.30 ώρα το πρωί. Άρα, γιατί ένα δυνατό πρωινό σε πάει μέχρι το τέλος της ημέρας. Ένα πολύ δυνατό πρωινό πας κατευθείαν για ύπνο. Και κλείνει σίγουρα με pancake και σε κρατάει μέχρι το βράδυ, συνεχίζεις και την άλλη μέρα. Pancake. Με κρέμα μπανόφι, μέσα έχει μπανάνες, κρέμα μπανάνας, ωραία από πάνω. Τη Παναγία στα μάτια. Και αυτό των 4 κομματιών. Γνωρίζετε πια το κόλπο. Πόσο έφαγα, ένα κομμάτι. Και τελευταία ερώτηση για σένα, Σπύρο, να σε αποδεσμεύσω, γιατί από τη φάτσα σου φαίνεται ότι έχει βαρεθεί πάρα πολύ. Κάτι που αντιθέτως με εμένα δεν συμβαίνει, αλλά τι να κάνουμε. Πρέπει να το υποστούμε και αυτό, Σπύρο. Λοιπόν, ποιες ώρες και ποιες περιοχές εξυπηρετεί το delivery? Βύρωνα, Κεσαριανή, Παγκράτη, Ημιτό, κέντρο Αθήνας, Δάφνη και νομίζω λίγο Καλλιθέα. Καθημερινά 7 με 7 και τα Σαββατοκύριακα 8 με 6 το απόγευμα. Αυτό εδώ το βλέπεις. Βλέπεις τον πυρήνα. Το βλέπεις τον πυρήνα. Τι σου κάνει εδώ, ρε. Αλήτη. Βαγγέλη είναι πολύ γνωστή. Παιδιά, αυτή η κρέμα μπανόφι. Είναι πολύ ωραίο, Βαγγέλη. Πρέπει να σταματήσω. Είναι πιστεύετε πολύ πρωί για να τρώω τόσο πολύ. Να φάω άλλη μία. Σε παρακαλώ. Μέχρι το επόμενο review, stay tuned εδώ στο κανάλι του eFood. Να δείτε νοστιμιές, μπορείτε να δείτε και τα προηγούμενα που έχουμε κάνει και τα επόμενα τα οποία θα έρθουν. Μέχρι τότε, φάτε!